Καλημέρα παιδιά. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξουμε τεχνικές spinning και casting. Εδώ έχουμε κάποια τεχνικά ψαράκια και τώρα θα σας τα παρουσιάσουμε. Λοιπόν, μισό λεπτό να τα ανοίξουμε. Τα έχουμε πάρει τώρα το πρωί που ήρθαμε για ψάρεμα. Να σας αρχίσουμε από αυτά που έχουμε ανοίξει ήδη. Λοιπόν, αυτό εδώ το ψαράκι είναι κυρίως για ντάσκες και τόνο μπορεί να χτυπήσει πάνω. Το πήραμε με 2 ευρώ από ένα μαγαζί κοντά στην παραλία εδώ που ήρθαμε για ψάρεμα. Είναι καλό ψαράκι, εντάξει, έχουν πιαστεί αρκετά ψάρια από ό,τι μας ενημέρωσαν με ένα παρόμοιο από αυτό. Και μπορεί να χτυπήσει δηλαδή σε ό,τι είδους ψάρι υπάρχει. Είναι σκάπρινα, ναι, και έχει 7 γραμμάρια βάρος. Αυτό εδώ έχει 5 γραμμάρια βάρος από Κινέζο, το πήραμε το συγκεκριμένο. Μην γελάτε, ο Κινέζος είναι μια καλή λύση μερικές φορές και έχουν πιαστεί πολλά ψάρια με τεχνητά από Κινέζο. Σιλικονένιο για συναγρίδες μπορεί, τόνους, ντάσκες, τα πάντα, όλα τα σιλικονένια. Και άλλα ψαράκια από Κινέζο, αυτά εδώ τα 3. Αυτό εδώ είναι στα 4 γραμμάρια, αυτό εδώ είναι 8 και αυτό εδώ είναι 4 γραμμάρια. Και αυτό εδώ έχει μια ιδιοτροπία, είναι το καλύτερο που έχουμε και σήμερα. Λοιπόν, αυτό έχει την ιδιοτροπία ότι όταν το βάζουμε μέσα στη θάλασσα, δεν ξέρω αν φαίνεται, φωσφορίζει. Έχει γκλίτερ πάνω, για να φωσφορίζει και να το βλέπουν τα ψάρια. Λοιπόν, αυτή ήταν η περιγραφή όσον αναφορά τα ψαράκια τα ψεύτικα. Θα περάσουμε τώρα σε set spinning. Ένα καλάμι και ένα μηχανισμό δηλαδή. Ας αρχίσουμε με το μηχανισμό. Ο μηχανισμός είναι ο Taco 560. Είναι ειδικά για spinning. Εντάξει, μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και σε τεχνικές casting και surf casting, τα πάντα όλα. Έχουμε βάλει 40 νήμα, πετονιά, συγγνώμη, ναι. Και η χωρητικότητά του σε πετονιά είναι, δεν ξέρω αν φαίνεται τώρα, 10 270 μέτρα, 12 220 μέτρα, 15 160 μέτρα, 35 180 μέτρα, 40 140 μέτρα και 50 100 μέτρα. Λοιπόν, θα περάσουμε τώρα στο καλάμι, το οποίο είναι το iCore 6 της Capperlan. Είναι ειδικό για spinning. Το μέγιστο casting weight που έχει είναι τα 20 με 60 γραμμάρια βαριδιού. Αποτελείται από πολλά οδηγούς, ναι, που είναι ειδικά για spinning και αντέχει έως και 4 κιλά ψάρι. Ευχαριστούμε που παρακολουθείτε το βίντεο και θα συνεχίσουμε τώρα με τεχνικές casting και spinning. Γεια σας. Λοιπόν, είναι οι βολές που λέγαμε που θα κάνουμε μετά συνέχεια για spinning. Με το καλάμι που παρουσιάσαμε πριν και το ψαράκι το ψεύτικο από τον Κινέζο των 8 γραμμαρίων. Και τώρα θα κάνουμε τις πρώτες βολές. Για κάνω. Καλή βολή. Κλείνουμε το pick-up, ναι, καλά μας τα λέει. Και τώρα το τραβάμε με λίγο γρήγορο τρόπο, ώστε τα ψάρια να το εντοπίσουν και με το γυαλιστερό που διαθέτει να τα ελκύσει. Όπα, μας κάλωσε. Δεν πειράζει, μπορεί να ξεσκαλώσει πιο εύκολα. Αυτό είναι το καλό του spinning. Κοιτάξτε, πιστεύω το βλέπετε. Έχει σκαλώσει πετονιά, Παναγιώτη. Δεν έχει σκαλώσει το ψαράκι, νομίζω. Για πήγαινε προς τα κοιμία. Ωραία. Συνεχίζουμε βολές. Θα κάνουμε 3-4 βολές και μετά θα συνεχίσουμε να φτιάχνουμε τα υπόλοιπα, γιατί δεν είμαστε έτοιμοι ακόμα πλήρως. Κάνε από εδώ καμία. Ναι. Ωραία βολή και πάλι. Να ξέρετε το χρήσιμο.
Από ό,τι βλέπετε το spinning δεν έχει πάντα επιτυχία. Σε αντίθεση με το casting δηλαδή που όπως και να έχει θα πιάσει πάντα κάτι. Το spinning δεν ξέρεις άμα πιάσει ή όχι. Για ξανακάνουμε άλλες 2 βολές. Πολύ ωραία βολή, πάλι στο ίδιο σημείο. Να σου πούμε επίσης ότι οι βολές δεν πάνε πολύ μακριά, γιατί επιλέγουμε λεπτά ψαράκια, τα οποία δεν επιβαρύνουν το μηχανισμό σε περίπτωση που πιαστεί ψάρι. Οπότε, γιατί δεν έχει και μεγάλη αντοχή, εντάξει, 4 κιλά, αν μου πεις είναι λίγα, όχι, αλλά εντάξει, για καλό και για κακό. Λοιπόν, 4η βολή, δεν έχει γίνει κάτι. Τώρα κάνουμε με έναν άλλον τρόπο. Αρχικά το κάναμε κάθετα, τώρα το κάνουμε οριζόντια. Συγγνώμη, οριζόντια και κάθετα. Το μπέρδεψα, το αντίθετο. Τώρα θα κάνουμε την τελευταία βολή. Και μετά θα συνεχίσουμε. Πολύ ωραία βολή. Και τώρα θα αρχίσουμε να φτιάχνουμε μετά από. Θα σας δείξουμε πως βάζουμε τη σιδηροπαραμάνα πάνω στη μάνα της πετονιάς. Το ψαράκι ήρθε πάλι εδώ χωρίς να μας δώσει κάποιο χτύπο. Είδαμε κάποια ψαράκια κάποιους γόνους να χοροπηδάνε πιο πριν, αλλά τίποτα, εντάξει. Δεν πειράζει, θα ξανακάνουμε μετά βολές. Λοιπόν, εδώ θα σας δείξουμε πώς δίνουμε τη σιδηροπαραμάνα. Αρχικά κάνουμε ένα loop με την πετονιά του μάνα. Το πιέζουμε και το περνάμε μέσα στο στριφτάρι. Λοιπόν, μετά το αφήνουμε να πάει προς τα μέσα. Το γυρνάμε μία. Το ξαναπερνάμε από μέσα. Και μετά αυτό το loop που βγαίνει το περνάμε από την παραμάνα. Το πηγαίνουμε πίσω στο στιφτάρι και το τραβάμε με τη μάνα για την εξοχή της πετονιάς του νήματος ή της πετονιάς που έχουμε. Κοιτάξτε, και να μην σφίξει το loop εδώ πέρα, δεν έχει καμία διαφορά. Απλά είναι για σιγουριά να σφίγγουμε το loop, να το σφίξαμε και αυτό, οπότε είμαστε εντάξει. Αυτό εδώ είναι το δέσιμο της τρισταροπαραμάνας. Ελπίζουμε να σε βοηθήσαμε. Πήραμε μια τσιμπιά και τώρα το φέρνουμε, νομίζω ότι έχει ψάρι. Σκάλωσε. Για κάποιο περίεργο λόγο. Έκανε την τσιμπιά, δεν ξέρω τι έπαθε. Και με το που το τραβήξαμε σκάλωσε. Το ίδιο περιστατικό έγινε και με εμένα το προηγούμενο καλάμι. Έριξα και τσίμπησε, σκάλωσε και μετά το άφησε. Δεν ξέρω τι να πω, 8 πόδια είναι. Μάλλον, γιατί δεν γίνεται. Και τώρα σκάλωσε, είδατε. Και λέει ότι έχει και βάρος. Να δούμε τώρα τι θα γίνει. Ναι, νομίζω το βαρύδι είναι πάνω. Το βαρύδι είναι πάνω, ναι. Και αγκίστρια το ένα είναι και το άλλο. Και τα δύο είναι. Και τα δύο είναι. Προκαλεί έκπληξη γιατί μας φάγανε και τα δολώματα. Οπότε να δούμε τι θα γίνει. Εδώ πέρα βλέπετε τις τσιμπιές. Ο φίλος μας κάτι θα έχει πιάσει. Μαλάκα. Σίγουρα. Βλέπετε τι επιμονή μαζεύει. Συγγνώμη για τις μισές φαδιά, αλλά πρέπει να είναι πολύ καλό το ψάρι. Σίγουρα κάτι φέρνει, καλό. Ήμουνα σίγουρος ότι θα τσίμπαγε, γιατί είδα κλάρους εκεί πέρα στο σημείο. Και με το που έφυγαν, πήρα την τσιμπιά. Και είναι καλό, να δούμε. Τι είναι, μαλάκα αυτό. Σαργός. Το πρώτο ψάρι της ημέρας. Λοιπόν, περίμενε να μας φύγει τώρα. Κρατάει αντιστάσεις εδώ. Τραβε το γρήγορα. Ωραίος. Να το ψάρι. Να το ψάρι. Όπως το βλέπετε εδώ. Να το. Αυτό είναι το ψαράκι. Που λέτε. Ευχαριστούμε που βλέπετε το βίντεο. Πάρτε τα αρχίδια. Και τώρα θα το ξαγκιστρώσουμε, δεν θα το πετάξουμε. Πριν πετάξαμε ένα γύλο, ήταν μικρός. Βλέπετε πως παρταράει. Είναι ωραίο ψάρι,
Πήραμε κι άλλη τσιμπιά εδώ πέρα, στο ίδιο καλάμι, αλλά δεν ξέρουμε αν είναι πάνω. Μπορεί και να έφυγε. Παίζει να μην είναι. Δεν είναι, έφυγε. Ξαγκιστρώθηκε. Να βλέπετε εδώ πέρα και τα καλάμια. Τα γκίστρα και λέω τα καλάμια, συγγνώμη. Έφυγε. Τσίμπαγε πάντως με πολύ επιμονή. Έκανε 3-4 πολύ καλές τσιμπιές. Αλλά έφυγε. Λοιπόν, πήραμε άλλη μια τσιμπιά. Το άφησε και νομίζω ότι δεν έχει ψάρι πάνω. Κατά 99,9% δεν πιάστηκε επειδή πέρασε μια βάρκα τώρα. Και τρόμαξε το ψάρι τώρα. Το ένα δόλωμα βλέπετε είναι ταλαιπωρημένο. Ναι. Και να σας πούμε ότι και στο άλλο το καλάμι με το που το ρίξαμε πήραμε και σε αυτό τσιμπιά. Βάση χειροποίητη βλέπετε, ποδήλατο, εντάξει δεν έχουμε καινούργιες βάσεις. Για κάποιο λόγο τις σπάσαμε, δεν ξέρω πώς. Και βάζουμε χειροποίητες τώρα, ό,τι βρούμε. Γεια σας. Λοιπόν παιδιά, θα σας δείξουμε τώρα δόλωμα. Πήραμε μεγάλο κροβάτι γιατί έχουμε μεγαλύτερες απαιτήσεις για μεγαλύτερα ψάρια. Για τις πούρες κυρίως. Ιδού. Πολύ ωραίο δόλωμα, 4-20. Χτυπάνε μπαρμπούνια, κακαρέλις, τσιπούρες. Τα πάντα όλα, δηλαδή ότι άσπρο ψάρι υπάρχει. Σαργί, τσαούσια. Τα πάντα. Λοιπόν, θα δολώσουμε. Θα ξαναπετάξουμε και άμα τσιμπήσει κάτι θα σας δείξουμε. Άλλα 2 ψάρια, 2 φαγκροπουλάκια, εκτός από αυτό το σαργό και το προηγούμενο το φαγκροπουλάκι. Τώρα τα βγάλαμε πριν από 2 λεπτά, να το βλέπετε αυτό εδώ κουνιέται. Τώρα θα ξαναρίξουμε και άμα τύχει κάτι καινούριο που δεν νομίζω θα σας ενημερώσουμε.